Η ώρα είναι 10:30. Ραδιοφωνικός σταθμός της Εκκλησίας της Ελλάδος. 89,5. Η άλλη φωνή στα FM. Της Εκκλησίας 89,5. Αγαπητοί ακροατές, χαίρετε. Ακούτε την εκπομπή Ρήματα και Φθόγγι με την Κυριακή Ελιανού. Έρχομαι να καταβάλω χωρίς άλλο την οφειλή μου, γιατί κι αν είμαι φτωχός, όμως δεν θέλω να αποσπάσω βία την ευγνωμοσύνη σας. Έδωσα την υπόσχεση να σας φανερώσω την απιστία του Θωμά και τώρα έρχομαι να την εκπληρώσω. Τις πρώτες οφειλές πρώτα βιάζομαι να εξοφλώ, για να μην με πνίξουν οι τόκοι που μαζεύονται. Συνεργαστείτε κι εσείς στην καταβολή του χρέους μου και ηγετέψτε το Θωμά να βάλει στα χείλη μου το Άγιο χέρι του, που άγγιξε την πλευρά του Κυρίου, να νευρώσει τη γλώσσα μου, για να σας εξηγήσει όσα αποθείτε. Κι εγώ, παίρνοντας θάρρος από τις πρεσβείες του Αποστόλου και μάρτυρα Θωμά, διαλαλώ την πρώτη του απιστία και την ύστερη ομολογία, που είναι της Εκκλησίας κρυπίδα και θεμέλιο. Όταν μπήκε ο Χριστός στους μαθητάς του, ενώ οι πόρτες ήσαν κλεισμένες, και βγήκε πάλι με τον ίδιο τρόπο, ο Θωμάς έλειπε. Ήταν και αυτό έργο της Θείας Οικονομίας. Η απομάκρυνση του μαθητού να προξενήσει περισσότερη ασφάλεια και βεβαιότητα. Γιατί αν ήταν μαζί ο Θωμάς, δεν θα είχε βέβαια αμφιβολία. Και αν δεν είχε αμφιβολία, δεν θα ζητούσε με επιμονή. Και αν δεν ζητούσε, δεν θα ψηλαφούσε. Αν όμως δεν ψηλαφούσε, δεν θα ομολογούσε τον Κύριο και Θεό, και αν δεν ομολογούσε Κύριο και Θεό το Χριστό, δεν θα είχαμε εμείς διδαχθεί να τον δοξολογούμε με αυτόν τον τρόπο. Ώστε με την απιστία του ο Θωμάς μας ποδηγέτησε προς την αλήθεια και όταν ήρθε ύστερα σταθεροποίησε την πίστη μας. Στο Θωμά όταν ήρθε, έχουμε δει τον Κύριο. Έχουμε δει αυτόν που είπε «Εγώ είμαι το φως του κόσμου». Έχουμε δει αυτόν που είπε «Εγώ είμαι η Ανάσταση και η Ζωή και η Αλήθεια» και βρήκαμε την αλήθεια των λόγων να λάμπει μέσα στα πράγματα. Έχουμε δει αυτόν που είπε «Σε τρεις ημέρες σηκώνομαι» και αφού είδαμε με τα μάτια μας την Ανάσταση, προσκυνήσαμε αυτόν που αναστήθηκε. Τον ακούσαμε να μας λέει «Ειρήνη σε εσάς» και αλλάξαμε το σκοτισμό της λύπης σε γαλήνια χαρά. Είδαμε τα χέρια του που δέχθηκαν τις αιχμές των καρφιών. Είδαμε τα χέρια που κατηγορούν τη λύσα των θεομάχων σκυλιών. Είδαμε τα χέρια που ύφαναν την αφθαρσία μας. Είδαμε και την πλευρά που κραυγάζει καθαρότερα από κάθε κήρυκα την καλοσύνη του πληγωμένου. Είδαμε την ίδια την πλευρά που οι άγγελοι υμνούν και οι πιστοί σέβονται και οι δαίμονες τρέμουν.
δεχτήκαμε και τη θεϊκή πνοή από το θεϊκό στόμα του. Φύσιμα πνευματικό, φύσιμα που σκορπίζει κάθε χάρη. Ο εξουσιαστής έδωσε και σε εμάς εξουσία να συγχωρούμε τα σφάλματα. Αποκτήσαμε το δικαίωμα να κρίνουμε τους αμαρτωλούς, αφού μας έδωσε τέτοια εντολή. Αν αφήσετε τις αμαρτίες μερικών, αφήνονται. Αν μερικών τις κρατήσετε, κρατούνται. Τέτοια βαθιά χαρά πήραμε από το Σωτήρα. Τέτοια δώρα απολαύσαμε. Αδύνατο να μην πλουτίσουμε, αφού μας έτυχε τέτοιος Κύριος. Έμεινε φτωχός μόνο αυτός που δεν βρέθηκε μαζί μας. Και ο Θωμάς τι τους είπε? Έχετε δει τον Κύριο? Καλά. Αυτόν που είδατε λοιπόν, να τον σέβεστε πιο πολύ. Αυτόν που παρατηρήσατε, να τον κηρύτε τα διάκοπα. Εγώ όμως, αν δεν δω μέσα στις παλάμες του τα ίχνη των καρφιών και δεν βάλω το δάχτυλό μου στο σημάδι από τα καρφιά και δεν βάλω το χέρι μου στην πλευρά του, δεν θα πιστέψω. Και εσείς δεν θα πιστεύατε αν δεν βλέπατε πρώτα. Έτσι κι εγώ, αν δεν ειδώ, δεν θα πιστέψω. Μείνε Θωμά σταθερός στον πόθο σου αυτόν. Μείνε σταθερός με επιμονή για να δεις εσύ και να βεβαιωθεί η ψυχή μου. Μείνε σταθερός ζητώντας αυτόν που είπε «Ζητάτε και θα βρείτε». Μην προσπεράσεις απλώς, ερευνώντας. Αν δεν έβρεις το θησαυρό που ζητάς, χτύπα με επιμονή την πόρτα της αναντήρητης γνώσης, ώσπου να σου την ανοίξει αυτός που είπε «Χτυπάτε και θα σας ανοίξω». Αγαπώ το διχασμό των λογισμών σου, γιατί κόβει κάθε διχασμό. Αγαπώ τη φιλομάθειά σου, γιατί κόβει ΣΥΡΙΖΑ κάθε φιλονικία.
ακούω πολλές φορές τα λόγια σου. Αν δεν δω στα χέρια του το σημάδι από τα καρφιά, δεν θα πιστέψω. Γιατί εσύ απιστείς και εγώ μαθαίνω να πιστεύω. Εσύ σκάβεις με το δικέλι της γλώσσας το θείο σώμα και εγώ θερίζω άκοπα τον καρπό και τον μαζεύω για μένα. Αν δεν ειδώ με αυτά μου τα μάτια μέσα στα άγια του χέρια τα βλάκια που σαν με αλέτρι χάραξαν οι ασεβείς, με κανένα τρόπο δεν θα συμφωνήσω με τα λόγια σας. Αν δεν βάλω αυτό μου το δάχτυλο στις λακκούβες των καρφιών, δεν θα δεχθώ το καλό μήνυμά σας. Αν δεν κρατήσω με αυτό μου το χέρι την πλευρά εκείνη που ανύποπτη μαρτυρεί την Ανάσταση, δεν μπορώ να πιστέψω τη γνώμη σας. Γιατί κάθε λόγος είναι ισχυρός και βέβαιος αν δεχθεί τη συνηγορία όλων των πραγμάτων. Και κάθε λόγος που δεν έχει τη μαρτυρία των έργων είναι χωρίς σημασία και από το στόμα στον αέρα χάνεται. Κηρύξω στους ανθρώπους τα θαύματα του δασκάλου. Πώς λοιπόν με τα λόγια να πω αυτά που δεν αντιλήφθηκα με τα μάτια μου? Πώς θα κάνω τους άπιστους να πιστέψουν αυτά που μήτε εγώ δεν τα έχω παρακολουθήσει? Να πω στους Ιουδαίους και στους Έλληνες ότι έχω δει τον Κύριό μου να τον σταυρώνουν. Δεν τον είδα όμως να έχει αναστηθεί, αλλά μόνο άκουσα. Και ποιος δεν θα περιπέξει τα λόγια μου? Ποιος δεν θα δείξει περιφρόνηση στο κηρυγμά μου? Άλλο πράγμα είναι να ακούσεις κάτι και άλλο να το δεις. Άλλο πράγμα είναι η αφήγηση λόγων και άλλο η θέα και η εμπειρία των πραγμάτων. Έτσι, επειδή ο Θωμάς είχε αμφίβολη γνώση, σε 8 μέρες ο Δεσπότης ξαναήρθε πάλι στους μαθητάς του, που ήταν συγκεντρωμένοι όλοι μαζί. Άφησε πρώτα να κατηχηθεί ο Θωμάς από τους συμμαθητάς του στις ενδιάμεσες μέρες. Παραχώρησε να φλογιστεί από τη δίψα να τον αντικρίσει. Και όταν η ψυχή του άναψε από το σφοδρό πόθο της θέας του, τότε στην ώρα πάνω ο ποθητός βρήκε αυτόν που τον ποθούσε. Όμοια όπως και πρώτα, με κλεισμένες τις πόρτες, το έκανε αυτό και ξανά όπως και πρώτα τους είπε: «Ειρήνη σε εσάς», για να ταυτιστεί το πράγμα με το θαύμα και για να βεβαιώσει το λόγο των Αποστόλων και για να παραστήσει την ακρίβεια του δεύτερου ερχομού του. Έπειτα είπε στο Θωμά: «Βάλε το δάχτυλό σου εδώ και ειδέ στα χέρια μου. Τι ύψος απέραντης φιλανθρωπίας. Τι πέλαγος αμέτρητης συγκαταβάσεως. Δεν περίμενε την προσέλευση του μαθητού. Δεν περίμενε να πλησιάσει αυτός που είχε ανάγκη, να παρακαλέσει και να επιτύχει ό,τι ήθελε. Μήτε για λίγο δεν τον στέρισε από την επιθυμία, αλλά ο ίδιος ο αγαπημένος, αυτόν που τον αγαπούσε με τη βία, τραβούσε κοντά του. Ο ίδιος έσυρε στην πληγή το δάχτυλο εκείνου που είχε τον πόθο. Ο ίδιος με τη δεσποτική γλώσσα του τράβηξε το δουλικό χέρι, λέγοντας αυτόν: «Βάλε το δάχτυλό σου εδώ και ειδέ στα χέρια μου». Άκουσα, Θωμά, απών σαν άνθρωπος αλλά παρών σαν Θεός, ό,τι είπε στους αδελφούς σου. Ήμουν κοντά σας με τη θεϊκότητά μου και χώρια σας με την ανθρωπίνη φύση μου. Θέλεις να σου υπενθυμίσω τα λόγια που είπες προηγούμενα? Δεν είπες: «Αν δεν δω μέσα στα χέρια του τα σημάδια των καρφιών και δεν βάλω το δάχτυλό μου στα σημάδια των καρφιών και δεν βάλω το χέρι μου στην πλευρά του, δεν θα πιστέψω». Δεν βγήκαν από τα χείλη σου τα λόγια αυτά? Τα λόγια αυτά δεν ανταποκρίνονται στους λογισμούς σου? Γι' αυτό ξαναήλθα, για να μην αμφιβάλλεις.
είμαι κοντά σας δεύτερη φορά. Για αυτά που επιθυμείς έχω φτάσει. Και τώρα ήρθα για σένα. Τον ένα. Εγώ που για το χαμένο πρόβατο κατέβηκα από τους ουρανούς, χωρίς εντούτοις να τους αφήσω. Μη διστάσεις λοιπόν να μάθεις ό,τι ποθείς. Μην τρέπεσαι να κοιτάξεις καλά ό,τι θέλεις. Μην αποφύγεις να βάλεις το δάχτυλό σου στα ίδια τα χέρια μου. Ανέχομαι και τα περίεργα δάχτυλα, όπως ανέχτηκα τα καρφιά. Υπομένω την περιέργεια του φίλου, όπως υπόμεινα την κακία των εχθρών. Με σταύρωσαν οι εχθροί μου και δεν αγανάκτησα και δεν θα υποφέρω τη δική σου εξέταση. Βάλε το δάχτυλό σου εδώ και ιδέ στα χέρια μου που τραυματίστηκαν για σας, για να θεραπεύουν τα κτυπήματα των δικών σας ψυχών. Δε στα χέρια μου και συλλογή σου αν είμαι εκείνος που θεληματικά σταυρώθηκε ή κάποιος άλλος. Δε στα χέρια μου που άφησα να διατηρούν τα σύμβολα της εβραϊκής μανίας και όταν με τη συνηθισμένη ανέδειά τους μου πούν οι Εβραίοι κατά την ημέρα της κρίσεως ότι «Εμείς Κύριε δεν σε σταυρώσαμε», τότε θα δείξω σε αυτούς που με πολέμησαν τα χέρια μου με αυτή τη μορφή και θα ντροπιάσω τους Εβραίους μόλις τα αντικρίσουν. Ιδέ στα χέρια μου και το αληθινό γεγονός της Αναστάσεώς μου, μη νομίσεις πως είναι μια φαντασία. Κράτησε αυτά τα χέρια σαν ομήρους για τον ξαναγέννημό σας. Κράτησε αυτά τα χέρια σαν ενέχειρα για την Ανάστασή σας μέσα από τον τάφο. Κράτησε αυτά τα χέρια σαν άγκυρα που έπεσε στο βυθό του Άδη. Καμιά χειμωνιά της ζωής μη φοβηθείς. Καμιά ζάλη του κόσμου ας μη σε ζαλίσει. Μη φοβηθείς το φύσημα των αντιθέτων ανέμων. Ας μη σε ανησυχήσουν οι καταιγίδες και οι σκόπελοι της θάλασσας των εχθρών. Παίρνα με θάρρος το πέλαγος της ζωής. Ταξίδευε κρατώντας την άγκυρα του πνεύματος. Ταξίδευε έχοντας μπροστά σου σαν λιμάνι τον ουρανό. Ταξίδευε και να φοβάσαι μόνο της αρνήσεώς μου το ναυάγιο. Περιγέλα το θάνατο σαν νεκρό. Περίπαιζε τη φθορά σαν ανίσχυρη. Αποδέχου για χάρη μου το τέλος της ζωής σαν αρχή μιας πιο εσωτερικής ζωής. Και φέρε το χέρι σου και βάλ' το στην πλευρά μου. Άντλησε με το χέρι σου από τη βρύση αυτή της ζωής τον άμα που ποθείς, τη δίψα σου ανακούφισε. Φέρε το χέρι σου και βάλε το στην πλευρά μου. Βάλε το χέρι στο ιατρείο της πλάσης και βγάλε το φάρμακο της επιθυμίας σου. Δέχομαι άγγιγμα χεριού που μ' αγαπά, εγώ που δέχθηκα την πληγή της λόγχης. Φέρε το χέρι σου και βάλε το στην πλευρά μου, για να μπορείς να αγωνίζεσαι για αυτήν. Για να μπορείς να αποκριθείς σε αυτούς που πολεμούν την αλήθεια ότι με είδες μετά την Ανάσταση και με αναγνώρισες και με ψηλάφισες προσεκτικά. Φέρε το χέρι σου και βάλ' το στην πλευρά μου. Φέρε το χέρι σου και βάλ' το στην πλευρά μου. Για σένα την άφησα έτσι, εγώ που θεράπευσα τα σώματα και τις ψυχές των άλλων. Πρόβλεψα σαν Θεός ότι θα θελήσεις να τη δεις, να τη δεις έτσι. Και βλέποντας τα χνάρια του πάθους στη σάρκα μου, θέλησα να θεραπεύσεις το πάθος της ψυχής σου. Φέρε το χέρι σου και βάλ' το στην πλευρά μου.
που τη φύλαξα έτσι με κάποιο σκοπό. Όταν γυρίσω πάλι από τους ουρανούς και καθίσω σε θρόνο, κριτής ζωντανών και νεκρών, να ειδούν οι Εβραίοι κατάματα τα έργα της κακίας τους και μόνοι τους να αυτοδικαστούν. Και μη φανείς άπιστος, αλλά πιστός. Κακό η απιστία κάνει το νου να βουλιάξει. Η πίστη τον αναρπάζει στον ουρανό. Η απιστία τυφλώνει την ψυχή. Η πίστη σκορπά το φως της στους λογισμούς. Η πίστη και τα αόρατα κατακάθαρα βλέπει. Ο άπιστος είναι σε άγνοια ολοκληρωτική. Μη γίνεις άπιστος αλλά πιστός. Παραμέρισε το νέφος της απιστίας και κοίταξε τις καθαρές ακτίνες της πίστης. Γίνου μέσα σε όλους άξιους Απόστολος της θεότητάς μου. Γίνου τέτοιος όπως πρέπει να είναι αυτός που με συνάντησε και είδε τέτοια όπως εσύ. Όμοια με τους άλλους Αποστόλους σε κάλεσα. Όμοια με αυτούς ετοίμησα. Όμοια με αυτούς οπλίσου. Όμοια με αυτούς είδες ό,τι είδαν. Όμοια με αυτούς σου εμπιστεύθηκα σαν φίλο όλο μου το μυστήριο. Όμοια με αυτούς κήρυξε τη δύναμή μου. Μην δεις πάλι αφού με είδες μια φορά. Αν δε δω πάλι στα χέρια του τα σημάδια των καρφιών δεν θα πιστέψω. Όσο είμαι μαζί σας, άφησε ελεύθερη, όπως θέλεις την περιέργειά σου. Όσο έχεις δίπλα σου το ουράνιο κλίμα, όλα τα κλαδιά και σαν στα φύλλα του, ερεύνησε. Θα ανεβώ στους ουρανούς, από όπου ήρθα στη γη, θα ανεβώ όπου είμαι. Θα ανεβώ με την ανθρωπίνη φύση μου, εκεί από όπου για χάρη σας κατέβηκα με τη θεία μου φύση. Θα ανεβώ με αυτό μου το σώμα, αν και χωρίς αυτό ήρθα από εκεί και έμεινα εκεί πέρα. Θα ανεβώ στους κόλπους τους πατρικούς με τη δική σας φύση, αν και είμαι στους κόλπους του πατέρα. Τελείωσα το έργο μου, για χάρη του έκανα αυτή την πορεία. Άγγιξε λοιπόν ο Θωμάς τα χέρια του Κυρίου και τη θεία πλευρά γέμισε από δειλία και από χαρά μαζί, βλέποντας αυτά που επιθύμησε, και αμέσως ξεσπά σε ύμνο του Κυρίου κραυγάζοντας: «Κύριέ μου και Θεέ μου, σύ είσαι ο Κύριος και Θεός, σύ είσαι ο άνθρωπος και ο φιλάνθρωπος, σύ είσαι ξενόφερτος και παράξενος γιατρός της πλάσης. Δεν κόβεις με τον υστέρι τα αρρώστα μέλη, δεν καίς με τη φωτιά τις πληγές. Δεν μαζεύεις από τα βοτάνια τη δύναμη των φαρμάκων σου. Δεν δένεις με ορατούς επιδέσμους τις πληγές που μας αφανίζουν. Διαθέτεις αόρατους επιδέσμους αγάπης που αόρατα τονώνουν τα καταπονημένα μέλη. Έχεις λόγο που είναι πιο κοφτερός από το μαχαίρι. Έχεις λόγο πιο δυνατό από τη φωτιά. Έχεις βλέμμα από το φάρμακο πιο απαλό. Σαν δημιουργός αγιάζεις χωρίς κόπο το δημιουργημά σου, σαν πλάστης, χωρίς να κουραστείς με τα πλάθη στα πλάσματά σου. Συ, κατά το θέλημά σου, τους λεπρούς καθάρισες, τους κουτσούς τους έκανες να τρέχουν, τους παράλυτους να σηκώνουν τα κρεβάτια τους, τους γεννημένους τυφλούς τους προστάζεις να πετάξουν με νύψιμο το σκοτάδι. Εξόρισες τους δαίμονες από τα δημιουργήματά σου. Με θέλημά σου πιάστηκες από τους εχθρούς και από τους Εβραίους, τα πάντα δέχθηκες για μένα. Στο σώμα σου.
«Ω Κύριε και Θεέ μου, αναγνώρισα τον Κύριό μου, αναγνώρισα τον Αλιέα και φύλακά μου, αναγνώρισα το Βασιλιά και Κύριό μου. Ω Κύριέ μου και Θεέ μου, πιστεύω Κύριε στην οικονομία σου, πιστεύω στη συγκατάβασή σου, πιστεύω στην ανάληψη από μέρους σου της φροντίδας μου, πιστεύω στον προσκυνητό σου σταυρό, πιστεύω στα παθήματα της σάρκας σου, πιστεύω στον τρίμερο θάνατό σου, πιστεύω στην Ανάστασή σου. Λοιπόν δεν έχω πια περιέργεια, πιστεύω, δεν κάνω πια έλεγχο, πιστεύω, δεν στείνω πια τη ζυγαριά του νου, πιστεύω, δεν έχω πια περιέργεια, πιστεύω στα μάτια μου και στα χέρια μου. Με δίδαξαν αυτά που είδα να μην κάνω έλεγχο, ψηλάφισα και έμαθα να προσκυνώ, όχι να φιλονικώ. Ένα Κύριο και Θεό γνωρίζω, τον Κύριό μου Χριστό, ας είναι δοξασμένος και δυνατός στους αιώνες. Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Ακούσατε την εκπομπή «Ρήματα και φθόγγι» με την Κυριακή Ελιανού. Αντιμετωπίζετε κάποια νευρολογική πάθηση? Θέλετε άμεσα αποτελέσματα? Η λύση είναι θεραπεία.